Μισό λεπτό, μια σου πιάσε τα μάτια. Αυτό το μουνί μου τώρα, τσες. Μα απόψε! Πάρε και! Τι κάνετε ρε! Άμα βάλε, ακούγεται, εντάξει. Πάμε! Τελειώνει σε μια φάση μόνο του. Γρήγορα! Ένα τυκνούς! Να βλέπω! Έτσι είμαστε ρε! Όλα δικά σου, κάνε τι. Άστο λίγο. Βασίλη, τι λίγο, Καρίδας, καρίδας! Ο Καρίδας έχει κάτσει, όχι, ο Καρίδας έχει κάτσει κανένα. Όχι. Έχει κάτσει, δεν το έχουν είναι μάλλον. Έχει κάτσει, είναι τους σπάσει. Και εμένα πριν πέφτει με γέμιση να τους έχει φέρει στους κράτους. Δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω, να τους σπάσανε. Ποιος έκατσε, εγώ δεν έκατσε εγώ. Δεν είναι ο Κωστάτης πρώτος, ο Κωστάτης τα ίδια, γιατί εμένα αυτός δεν σπρώξουν. Τι λες, εγώ. Άρα δεν βάζεις. Κάτσε σε μια καλή καμπούσα. Δύο ναίκες, τρεις διεκδικητές. Άστο λίγο να παίξεις τώρα. Άστο λίγο. Δεν μ' άρεσε κάτω δίπλα, συγγνώμη. Κόπη. Είναι δεν τους αρέσει. Κάντε μια καρύδα. Κάντε μια καρύδα. Αφού δεν είναι εδώ. Εκεί μέσα. Όχι ρε! Καρύδα να το χαρεί. Συνέχιστε ρε! Αφού είπε δεν της αρέσει χαρτορίχτα. Όχι ρε! Α. Καλά έκανα, πάμε και μια καλή. Κυρία. Τι κάνετε κυρία. Αυτό είναι μάθημα. Συνεχίστε. Κυρία, κυρία, δεν το παίξουμε. Πότε και να το βάλει, πόσο πατήσω, δηλαδή πες μου έτσι πόσο γράψω εγώ. Πόσο γράψω εκεί τώρα, κύριε, τι πατούσαν όλοι, δεν ξαναγγίζω ούτε στην έδρα εγώ. Θα πάω το πόσο Ολυμπιάκι, είπαμε ότι αυτό είναι μικρό με φύλλα νερός. Τρέμω το απειλώ. Παγιαδάκι! Παγιαδάκι! Πέρα, πατάμε και μου